Καλώς όρισες σε μια ολοκαίνουργια παραγωγή του Men of Style που ονομάζεται Όλο Προβλήματα. Σε αυτήν την απίστευτη σειρά θα συμμετέχεις και εσύ ενεργά, με τρόπο επαναστατικό, μοναδικό, ανατομικό, τέλος πάντων με έναν τρόπο ο οποίος θα είναι απίστευτος και δεν έχει ξανασυμβεί σε ολόκληρο το σύμπαν. Δηλαδή, θα μας στέλνεις τις ερωτήσεις σου είτε κάτω στα σχόλια από το κάθε βίντεο ή στο Instagram, ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με απορίες που έχεις πάνω στο κομμάτι του φλερτ ή των σχέσεων. Και εγώ, μαζί με μία coach, συγκεκριμένα στο σημερινό βίντεο με την Ελένη, θα τις απαντάω, θα τις αναλύω και φυσικά θα περνάμε καλά. Πάμε να μιλήσουμε για προβλήματα. Ελένη, τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι έτοιμη. Καλά, εντάξει, πάμε στις ερωτήσεις, δεν με νοιάζει. Πρώτη ερώτηση, έλα. Λοιπόν, θέλω αυτά να τα βλέπει όμως το κοινό σου, έτσι. Όχι, θα τα σβήσουμε, τι, πας καλά. Ωραία. Θέλω να φαίνομαι ευγενικός. Κάζιο. Είσαι έτοιμος για την πρώτη ερώτηση? Έτσι πιστεύω. Ωραία. Για πάμε λοιπόν να δούμε. Πάμε. Η πρώτη ερώτηση είναι η εξής. Γιατί δίνουμε μεγαλύτερη αξία σε αυτό που δεν μπορούμε να έχουμε και γιατί τελικά όταν κερδίζουμε μια γυναίκα μειώνεται το ενδιαφέρον μας? Κοίτα τι συμβαίνει. Η αξία είναι κάτι υποκειμενικό. Στις περισσότερες περιπτώσεις η αξία που βλέπουμε σε κάτι έχει να κάνει με το πόσο πολύ το θέλουμε. Και πολλές φορές κάτι το θέλουμε πάρα πολύ όταν βρισκόμαστε σε έλλειψη ή είναι δύσκολο να το έχουμε. Δηλαδή, όσο χαμηλότερα κριτήρια έχουμε για μία κατάσταση, υπάρχει περίπτωση αυτή η κατάσταση να έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία για εμάς. Οπότε, η αξία που δίνουμε σε μία γυναίκα δεν έχει να κάνει μόνο με τα χαρακτηριστικά της, αλλά έχει να κάνει και με την εμπειρία μας και με το τι ξέρουμε, έχουμε συνειδητοποιήσει εμείς περισσότερο ότι θέλουμε και μας ταιριάζει. Έχει να κάνει με αρκετά πράγματα. Τώρα, όταν μπούμε στη διαδικασία να ξεκινήσουμε κάτι με μία γυναίκα που μας αρέσει πολύ και ειδικότερα αν την έχουμε κυνηγήσει, αν μας έχουν βγει τα σηκώτια να την κατακτήσουμε και είμαστε μαζί της, λόγω ανασφαλιών μην τη χάσουμε, θα κάνουμε πάρα πολλά λάθη που μπορεί να μειώσουν την έλξη. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι η επόμενη ερώτηση συνδέεται άμεσα με αυτό που είπες. Δηλαδή η επόμενη ερώτηση είναι γιατί όσο τις φτύνουμε και δεν είμαστε διαθέσιμοι, ανεβαίνει η έλξη. Ναι. Εδώ είναι λιγάκι ένα κομμάτι το οποίο δεν θέλω να το παρεξηγήσουμε. Γιατί το σημαντικότερο που θα πρέπει να θυμάσαι είναι σεβασμός. Δηλαδή, το πόσο σεβασμό δείχνουμε σε κάποιον εκπέμπει και τον βαθμό αυτοεκτίμησης που έχουμε κι εμείς για τον εαυτό μας. Η ερώτησή σου βέβαια είναι πρακτική και είναι μια ερώτηση η οποία γίνεται πάρα πολύ συχνά. Άλλο φτύσιμο, άλλο δεν είμαι εύκολα διαθέσιμος. Το ότι δεν είμαι εύκολα διαθέσιμος έχει να κάνει και με το πώς μου συμπεριφέρεται η γυναίκα ή το άλλο άτομο. Αν δηλαδή και το άλλο άτομο δείχνει ότι δεν είναι αξιόπιστο, ότι κάνει πισωγυρίσματα, τότε δεν γίνεται να είμαι και εγώ εύκολα διαθέσιμος. Και όπως είπαμε και πριν, που το ανέφερε και η Ελένη, όταν δείχνεις ότι δεν είσαι εύκολα διαθέσιμος, δηλαδή έχω κριτήρια για να συμβεί κάτι, δεν πηγαίνω και κινούμαι στην τύχη ή με βάση κάποιας έλλειψης λειτουργώ απόλυτα παρορμητικά, τότε αυτό ανεβάζει την έλξη. Το φτύσιμο όμως, δηλαδή να κάνουμε κάτι εσκεμμένα, στρατηγικά και να διαφορήσουμε ή να αγνοήσουμε μόνο και μόνο για να έχουμε ένα αποτέλεσμα σε μια γυναίκα που μας αρέσει, είναι μέχρι κάποιο σημείο χειριστικό. Αλλά το για ποιον ή για ποια είσαι διαθέσιμος είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όταν δείχνεις ότι έχεις κριτήρια, πρώτα απ' όλα δείχνεις ότι σε επιλέγουν ή αρέσεις και σε άλλες γυναίκες. Δείχνεις ότι για να κάνεις κάτι με μία γυναίκα σημαίνει ότι είναι ξεχωριστή για εσένα και ότι δεν κάνεις κάτι το οποίο είναι απλά για να γίνει. Οπότε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά είναι στοιχεία που ανεβάζουν την έλξη. Ναι, όμως εγώ σαν γυναίκα να ρωτήσω κάτι εδώ. Όχι. Φυσικά. Λοιπόν, το κομμάτι που ανέλυσες τώρα έχει να κάνει πιο πολύ με την προσέγγιση, με την αρχή για το αν είναι ο άλλος διαθέσιμος ή όχι. Όχι απαραίτητα, έχει να κάνει με όλα. Αυτό θα ρωτούσα δηλαδή όσον αφορά μετέπειτα τη σχέση, το πόσο διαθέσιμοι ή μη θα πρέπει να είμαστε εν τέλει για να υπάρχει μια ισορροπία. Καλή ερώτηση. Το βασικότερο κριτήριο είναι ότι θα χρειαστεί και ο άλλος να μας δείχνει ότι μας θέλει όσο τον θέλουμε κι εμείς. Αυτή είναι η βασικότερη ισορροπία που χρειάζεται να υπάρχει από την αρχή, αλλά και σε όλη τη διάρκεια της σχέσης. Γιατί εκεί έρχονται και εμπλέκονται και τα κριτήρια του καθενός και το κατά πόσο ταιριάζεται. Άρα αυτό που λένε πολλοί ότι ως συνήθως σε μια σχέση ο ένας θέλει περισσότερο τον άλλο δεν ισχύει. Όχι απαραίτητα. Αλλά ξέρεις τι, δεν χρειάζεται αυτό να ισχύει.
Το θέμα είναι ότι να είσαι εσύ ικανοποιημένη με τον τρόπο που σου δείχνει ο άλλος ότι του αρέσεις, αλλά και ο άλλος να είναι ικανοποιημένος από τον τρόπο που του δείχνεις ότι σου αρέσει. Και εκεί έρχεται και η συμβατότητα που λέω πολύ συχνά στη διαχείριση σχέσεων. Με έπριξες. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. 100 ώρες θα τραβήξει το βίντεο. Χρήστο, ξαναπροσπάθησες να προσεγγίσεις γυναίκα που σε είχε απορρίψει στο παρελθόν? Βεβαίως, όταν άρχισα να εξελίσσομαι και να γίνομαι καλύτερος, νόμιζα ότι είχα πιάσει τον πάπα από τα μαλλιά. Οπότε ήθελα να αποδείξω στον εαυτό μου ότι μπορώ, ότι το έχω. Είναι κάποιες ανασφάλειες ή κάποια εγωιστικά κίνητρα τα οποία μπορεί να έχουμε όταν βελτιωνόμαστε και περισσότερο θέλουμε να αποδείξουμε και σε εμάς και στους άλλους ότι έχουμε βελτιωθεί. Θέλουμε έναν δείκτη ότι εξελιχθήκαμε. Σε κάποιες περιπτώσεις προσέγγισα γυναίκες που παλιότερα με είχαν απορρίψει και υπήρχε διαφορετική έκβαση, αλλά ξανααπορρίφθηκα κιόλας σε κάποιες άλλες περιπτώσεις. Άρα είμαστε υπέρ ή κατά, δηλαδή να ξαναπροσεγγίσουν κοπέλες που τους έχουν απορρίψει στο παρελθόν ή όχι? Άμα θέλει κάποιος να την προσεγγίσει πάλι, βεβαίως. Αλλά από τη στιγμή που έχεις εξελιχθεί και έχεις δει ότι ξέρεις τι, έχω αποκτήσει κάποια εμπειρία, έκανα κάποια λάθη. Οκ, μπορώ να τα βελτιώσω. Οκ, ας προσπαθήσω άλλη μια φορά, δεν έγινε και κάτι. Λοιπόν, Ελένη, ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί στο βίντεο και με βοήθησες. Και εγώ ευχαριστώ, Χρήστο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εσάς. Θυμηθείτε, σε περίπτωση που θέλετε να συζητήσουμε εδώ πέρα με την Ελένη, οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία έχετε πάνω στο κομμάτι του φλερτ ή των σχέσεων, στείλτε μας στο Instagram την ερώτησή σας ή από κάτω στα σχόλια του βίντεο. Προφανώς θα μας κάνετε την ερώτησή σας και θα τη συζητήσουμε σε μελλοντικά βίντεο. Βέβαια, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Σας ευχαριστούμε και ευχηθείτε μας καλή αρχή για αυτή την καινούργια σειρά. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Διακόπτη συνέχεια, θα φας κλωτσιά στο καλάμι από κάτω. Σε σχέση με το YouTube είναι, ρε Χρήστο. Σε σχέση με το YouTube είναι. Αυτά θα τα βγάλεις. Παιδιά, τα Q&A έχουν πολύ πέραση. Μήπως το thumbnail κάτω όπως το λένε. Σόπα. Τι είπες ρε, γκουρού του marketing. Τι είπες? Τώρα γιατί με κοροϊδεύεις, ρε Χρήστο? Αυτό που είπες τώρα θα αλλάξει όλη την εταιρεία. Είναι επαναστατικό. Εντάξει, δεν μιλάω. Δεν μιλάω. Όταν κάναμε Q&A, ήσουν παιδί. Ευχαριστώ, ήταν κοπλιμέντι για μένα Πριν πόσα αυτό. χρόνια κάναμε το Q&A? Δεν είχαμε σένα. Όχι. Άρα τώρα εκείνο θα εμφανίζονται μπροστά. Εγώ δεν τα ξέρω. Λοιπόν, μην μιλάς από το δικό τώρα. του. Άσε μας την ησυχία μας. Πιο παλιά είχαμε το Q&A. Στο πρώτο στούντιο. Πρώτο. Που όταν είχες εκείνη τη μοϊκάνα την κακή και φορούσε εκείνα τα πουκαμισάκια. Γιατί την πήρες τηλέφωνο? Να φέρουμε και μια μίγα ξανά για να επανέλθει. Γιατί μη φωνάξει πάλι.